Επόμενο χορευτικό, μορφωτικός και πολιτιστικός σύλλογος Νέου Ροΐνου, η Αγία Μαρίνα. Ο σύλλογος ιδρύθηκε το 2006 με έδρα το Νέο Ροΐνο Ναυπλίο Αργολίδας. Θεμελιώδης σκοπός του είναι η διατήρηση, η διάσωση και η ανάδειξη της λαϊκής παράδοσης σε κάθε της έκφανση. Από το δημοτικό τραγούδι και τους παραδοσιακούς χορούς έως τα ήθη και τα έθιμα που συνθέτουν την κοινωνική ζωή του τόπου μας. Στον σύλλογο λειτουργούν συνολικά 5 χορευτικά τμήματα, στα οποία συμμετέχουν περισσότεροι από 90 χορευτές όλων των ηλικιών. Οι χοροί που θα μας παρουσιάσουν: Πουλάκι εκελάιδαγε, απόψε πίνει αφέντης μου, στα ναπιού το παλαμίδι, κίνησαν τα τσαμόπουλα, στα βέρβαινα στα δολιανά. Πρόεδρος Νέζου Γιάννα, χοροδιδάσκαλος Δέδε Σοφία. Σε τη χάρη μου τα ειδώνει, τα ειδώνει.